Χαίρετε σε όλους. Είμαι ο Φουμέλης Αλέξανδρος και βρίσκεστε στο KTB Channel στην εκπομπή «Λαμβάνοντας Εθνική Πρωτοβουλία». Το κεντρικό θέμα της σημερινής εκπομπής είναι η αυξανόμενη επιθετικότητα του Ισραήλ. Να σας πω ότι έτσι χαρακτηρίζεται από διεθνείς αναλυτές, όπως και από μένα τον ίδιο. Όχι μόνο προς την Παλαιστίνη, αλλά και προς τα γειτονικά κράτη τα οποία περιβάλλουν το Ισραήλ. Είναι σημαντικό να αναφέρω πως σημειώνεται όχι μόνο ακραία επιθετικότητα από τον IDF, αλλά και σεξουαλικές επιθέσεις από τους στρατιώτες του IDF, κάτι το οποίο εμφανίζεται έπειτα από αλλεπάλληλες καταγγελίες, και αυτό συμβαίνει για να εκτοπιστούν πιο γρήγορα οι Παλαιστίνοι από τις εστίες τους. Ανορθόδοξος πόλεμος λοιπόν ουσιαστικά διεξάγει το Ισραήλ. Επίσης επιτίθεται στο κράτος του Λιβάνου με πρόσημο τη Χαμάς και άλλες οργανώσεις, προκαλώντας πανικό στις γύρω περιοχές, και μία από αυτές είναι και η Τουρκία. Να σας πω εδώ ότι αναφερόμενος σε αυτά δεν σημαίνει ότι υποστηρίζω τις προκλητικές επιθέσεις της Τουρκίας σε άλλους λαούς. Φυσικά και όχι. Εμείς και εγώ προσωπικά, το KTB Channel, είμαστε εναντίον του πολέμου, οπότε καταλαβαίνετε δεν υποστηρίζω τέτοιες επιθέσεις. Να μην ξεχάσουμε όμως να αναφέρουμε ότι η Τουρκία είναι ένα σημαντικό μέλος της Νατοικής Συμμαχίας, ενώ το Ισραήλ δεν είναι. Αυτό σημαίνει πως σε περίπτωση επίθεσης του Ισραήλ προς την Τουρκία, ότι θα πυροδοτήσει μία σύγκρουση μεγάλης κλίμακας μεταξύ της Νατοικής Συμμαχίας και του Ισραήλ. Αυτή την ανάλυση δεν την κάνω μόνο εγώ, την κάνουν και πάρα πολλοί αναλυτές, οι οποίοι προσεγγίζουν αντικειμενικά και όχι υποκειμενικά αυτό το μεγάλο ζήτημα. Το άρθρο 5 της Νατοικής Συμμαχίας δεν μπορεί να ενεργοποιηθεί αυτομάτως, θα πρέπει να προκύψει ένα συμβούλιο. Όμως, σε περίπτωση που επιτεθεί το Ισραήλ στην Τουρκία, θα έχουμε ενεργοποίηση του άρθρου 5. Το άρθρο 5 της Νατοικής Συμμαχίας ενσαρκώνει ουσιαστικά την αρχή της συλλογικής άμυνας, με απλά λόγια: εάν δεχθεί επίθεση ένα μέλος, θεωρείται επίθεση εναντίον όλων των μελών της συμμαχίας, και αυτό δεν αρέσει σε κάποιους αναλυτές, αλλά και σε κάποιους επιστήμονες της πολιτικής επιστήμης. Αυτό προβλέπει και την ένοπλη βία φυσικά, αλλά και τις εντονότερες διπλωματικές συγκρούσεις, όπως και άλλες μεθόδους καταστολής της βίας απέναντι στο Ισραήλ και στο κάθε Ισραήλ. Να μην ξεχνάμε ότι η Ελλάδα και η Τουρκία είναι σύμμαχοι, άσχετα των αντιπαραθέσεων που υπάρχουν μεταξύ μας. Με άλλα λόγια λοιπόν, μια επίθεση από το Ισραήλ προς την Τουρκία είναι μια επίθεση από το Ισραήλ προς την Ελλάδα, και αυτό είναι de facto. Δεν αλλάζει. Το Ισραήλ θέλει να κάνει το μεγάλο Ισραήλ, θέλει να δημιουργήσει ουσιαστικά το μεγάλο Ισραήλ, αυτό το οποίο ακούμε το τελευταίο διάστημα και βλέπουμε κυρίως από τις στρατιωτικές επεμβάσεις, σε εισαγωγικά μεγάλα πάντα, απέναντι σε άλλα κράτη όπως το Λίβανο. Ο Λίβανος έχει υποστεί πολύ μεγάλες ζημιές και επίσης εκτοπίζονται οι λαοί. Αυτό δεν είναι σωστό και δεν πρέπει να συμβαίνει. Όμως ένα κράτος όπως το Ισραήλ, το οποίο είναι πολεμοχαρή, έχει αυτή την ιδιότητα. Και η Τουρκία θα μπορούσα να πω το ίδιο. Κάτι όμως που δεν έχει η Ελλάδα, η χώρα μας. Όμως γιατί? Έχετε αναρωτηθεί γιατί? Το γιατί οφείλεται στις κυβερνήσεις. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να υποστηρίξουμε την Τουρκία εάν δεχτεί επίθεση από το Ισραήλ. Αυτό σε κάποιους δεν αρέσει, διότι η ιστορία
δεν ξεγράφεται. Η αλήθεια είναι. Αυτή είναι η πικρή αλήθεια. Όμως οφείλουμε, ουσιαστικά εφόσον βρισκόμαστε στην Ατοική Συμμαχία, να συμβάλλουμε απέναντι στο Ισραήλ. Σε περίπτωση επίθεσης του Ισραήλ, ξανατονίζω, προς την Τουρκία. Το Ισραήλ είναι ο πιο σημαντικός εταίρος σε στρατιωτικό επίπεδο συνεργασίας με την Αμερική. Οπότε καταλαβαίνουμε όλοι πώς θα εξελιχθεί αυτή η κατάσταση σε περίπτωση που επιτεθεί το Ισραήλ σε ένα νατοϊκό σύμμαχο. Η Αμερική θα πρέπει να αποφασίσει και ουσιαστικά θα μπει σε μεγαλύτερες περιπέτειες, κάτι το οποίο αναφέρεται από τους περισσότερους αναλυτές, όμως κάποιοι προπαγανδίζουν και δημοσιογράφοι κιόλας προπαγανδίζουν υπέρ του Ισραήλ. Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε εμείς ως Ελλάδα? Εάν είχαμε την κυριαρχία μας όπως θα έπρεπε να την έχουμε, που δεν την έχουμε άλλωστε, είναι ουσιαστικά φαινομενικό αυτό, είναι μια οφθαλμαπάτη όσοι πιστεύουν ότι έχουμε την εθνική μας κυριαρχία, όμως δεν την έχουμε στα χέρια μας εμείς οι Έλληνες, διότι οι κυβερνήσεις ανεβοκατεβαίνουν από το Ισραήλ εδώ στη χώρα μας. Επίσης θα μπορούσαμε να ηγηθούμε της Ευρώπης, όμως δεν γίνεται γιατί έχουμε προδοτικές κυβερνήσεις. Και οι προηγούμενες και οι νυν, αλλά και οι επόμενες. Οι εκλογές είναι, να ξέρετε, ουσιαστικά πειραγμένες. Και όταν λέω πειραγμένες, τα αποτελέσματα, είναι πειραγμένα, είναι νοθευμένα. Οπότε μπορείτε να φανταστείτε πολύ λίγο το πώς εξελίσσονται τα πράγματα, η πολιτική δηλαδή κατάσταση της χώρας μας, εφόσον αυτοί οι κυβερνώντες παίρνουν αποφάσεις για εμάς. Και αυτό ουσιαστικά είναι το ζημιογόνο προς την πατρίδα μας και προς το έθνος. Αυτό θα μπορούσε να αλλάξει και μπορεί να αλλάξει εάν αποκτήσουμε την κυριαρχία μας πραγματικά. Και αυτό δυστυχώς δεν μπορεί να συμβεί με κάποιο κόμμα. Μην ξεγελιέστε από τα κόμματα και τα κινήματα, διότι οι εθνικές εκλογές, οι προηγούμενες, για να μην μιλήσω για τις τελευταίες εκλογές, για να μην μιλήσω για τις προηγούμενες, ήταν πειραγμένες, οπότε η όλη εικόνα, το όλο θέμα δεν θα έπρεπε να είχε εξελιχθεί όπως έχει εξελιχθεί. Η Αμερική λοιπόν θα μπει σε περιπέτειες εφόσον είναι σύμμαχος με το Ισραήλ, όμως όχι στην Ατοική Συμμαχία, και θα καλεστεί να υπερασπιστεί το Ισραήλ σε περίπτωση σύγκρουσης μεταξύ Τουρκίας και Ισραήλ. Και εκεί καταλαβαίνουμε όλοι ότι υπάρχει μεγάλο ενδεχόμενο η Αμερική να αποχωρήσει, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής δηλαδή, να αποχωρήσουν από την Ατοική Συμμαχία και να ξεκινήσουν μια άλλη συμμαχία, να ιδρύσουν μια άλλη συμμαχία. Εμάς αυτό όμως δεν μας σταματάει ως Έλληνες, γιατί το έχουμε μέσα μας, μέσα στην ψυχή μας, ουσιαστικά το τι είναι ορθό και δίκαιο όσον αφορά κυρίως τους πολέμους. Δεν είμαστε υπέρ των πολέμων και ούτε θέλουμε πόλεμο. Όμως, εάν κληθούμε να υπερασπιστούμε τα εδάφη μας, θα πρέπει να πάρουμε αυτή τη μεγάλη απόφαση. Αυτό το κανάλι μιλάει ανοιχτά. Δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος να κρύβεται πίσω από αυτό το κανάλι και ο μόνος που υπάρχει σε αυτό το κανάλι είμαι εγώ. Γι' αυτό και μου είναι δύσκολο πολλές φορές να κάνω εκπομπές, διότι εργάζομαι και κουράζομαι από ό,τι καταλαβαίνετε και μου είναι δύσκολο να σας ενημερώνω ταυτόχρονα, διότι έχω κι εγώ προσωπική ζωή. Όμως, εφόσον η προσωπική μου ζωή επηρεάζεται από την κυβέρνηση και από τις αποφάσεις που παίρνει, κάνω αυτές τις εκπομπές για να σας μεταδώσω κάποια μηνύματα. Και το μήνυμα
της σημερινής εκπομπής είναι ότι θα πρέπει να παραμείνουμε στη θέση μας και να μην συμμετέχουμε σε καμία ενέργεια του Ισραήλ, είτε απέναντι στην Τουρκία, είτε απέναντι στο Ιράν, είτε απέναντι στο Λίβανο και σε οποιαδήποτε άλλη χώρα, διότι το Ισραήλ έχει ποινικό μητρό, όπως έχει και η Τουρκία άλλωστε, κάτι που δεν έχουμε εμείς, και αυτό είναι το πιο σημαντικό, ότι πρέπει να ηγηθούμε τουλάχιστον στα Βαλκάνια. Και θα συμβεί, να ξέρετε, αργά ή γρήγορα, είτε το θέλουν κάποιοι είτε όχι. Υποτελείς δεν είμαστε σε κανέναν εμείς οι Έλληνες και δεν υπακούμε κάποιον εγκληματία. Εγώ τουλάχιστον και εσείς που παρακολουθείτε αυτή την εκπομπή. Οι κυβερνώντες όμως της Νέας Δημοκρατίας, για παράδειγμα, του κόμματος αυτού, το οποίο έχει την ηγεμονία αυτή τη στιγμή στη χώρα μας, είναι ένα κόμμα το οποίο είναι γεμάτο εγκληματίες, διεφθαρμένους και διαπλεκόμενους πολιτικούς, οι οποίοι καθορίζουν το μέλλον της πατρίδας μας και γενικότερα το μέλλον το δικό μας, και οικονομικά και στρατιωτικά. Υπάρχει κάτι το οποίο θα αναλύσω στην επόμενή μου εκπομπή, αφορά το οικονομικό κομμάτι και κυρίως το Brexit, το οποίο πρέπει συνεχώς εμείς οι Έλληνες να αναφερόμαστε. Γι' αυτό και ζητάω την κοινοποίησή σας, έτσι ώστε να μαθευτεί το κανάλι μου και η εκπομπή μου, για να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε αυτά που δικαιούμαστε. Δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Το μόνο που έχω να σας πω είναι να παραμείνετε στη θέση σας, μην βιάζεστε να κρίνετε και πως μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι δυνατοί. Εύχομαι να πάνε όλα καλά.